Αυτός ο φίλος σου. Όχι, αυτός ο σωτήρης. Αλλά κάνετε για σένα πολύ. Θα φύγω εγώ από εδώ, καλώς τους Αραλίκους. Ποιος Αραλίκους θα λέγα, Σωτήρης κάνας. Από το στόμα μου είναι στην αυτιά. Λοιπόν, άκου. Τι δουλειά κάνεις, τι δουλειά κάνεις. Είμαι καθηγήτρια. Τέλεια. Δηλαδή κόβεις μπλοκάκι. Όχι, όχι, είμαι διορισμένη. Α, θα σε κάνω τώρα ότι είσαι με μπλοκάκι. Λοιπόν, πάμε, πες ότι είσαι παντρεμένη. Όταν θα παντρευτείς ο άντρας σου, Ήμουνα. τέλεια. Αυτός που ήσουν παντρεμένη, τι δουλειά έκανε, πώς το λέγανε καταρχήν. Γιώργο. Ωραία, τι δουλειά έκανε ο Γιώργος. Γυμναστής. Γυμναστής. Είχε δικό του γυμναστήριο ή δουλεύει, τα ξέρω. Δούλευε στο ξένο. Τα ξέρω. Ωραία. Άκου τώρα το σενάριο. Είσαι παντρεμένη ακόμα με τον Γιώργο, σενάριο έτσι, φαντάζομαι για να χωρίσετε. Τα μαλάκα. Μαλάκα. Λοιπόν, είσαι λοιπόν παντρεμένη με τον Γιώργο και στην εταιρεία, στο γυμναστήριο, έχει χώσει και εσένα μέσα και κάνει λαγωγές. Κλέβει την εφορία στενά. Τώρα λοιπόν με τους νέους νόμους που έχουν περάσει αυτό το. Είναι τσιπρέικη νόμοι αυτή, είναι του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά αν το γνωρίζετε, καλό είναι να το γνωρίζετε. Όσοι είστε ελεύθεροι επαγγελματίες, δηλαδή οι περισσότεροι, οι περιτεράς μας, ας πούμε, μπορεί ό,τι ώρα θέλει ο εφοριακός, τάκ, την πόρτα, όχι στο γραφείο, στο σπίτι. Αν το σπίτι είναι η έδρα, σπίτι θα έχετε. Νύχτα. Είσαι υποχρεωμένος να τα ανοίξεις, σου κάνει έλεγχο. Στο σπίτι, επαναλαμβάνω, όχι στο γραφείο. Αν το σπίτι είναι η έδρα, όπως είναι στους περισσότερους. Ταξιτζής, παραδείγματος. Λοιπόν, είσαι λοιπόν τώρα εσύ. Ο Γιώργος έχει φύγει τάχα μου στην Βουλγαρία να πάει να δει κάτι νέα όργανα εκκίνησης. Καταλαβαίνεις. Κολόκαρος. Καταλαβαίνεις τι μηχανήματα βλέπει και τι εκκίνηση κάνει. Και γι' αυτό το χωρίσαμε. Αλλά στο καρδιόν, όχι, θα τον τάξουμε. Όχι, μα δεν τα βλέπει. Επειδή είχε μπράτσα, θα τα πούμε. Εντεκαπότη. Το μαλάκα. Το μαλάκα. Το μικρό ταλέντρι είναι για το περιβάλλον, δεν είναι για το πράγμα. Έχεις τρελάρει με την βάση σου. Έχει και να κάνει και μέσα και τον πατέρα μου πρόσφατα, δηλαδή σε βλέπω και λιώνω. Άκου. Είσαι λοιπόν νύχτα στο σπίτι, μόνη, λείπει ο άλλος, εσύ είσαι αυτή, βλέπεις να σπίτι. Όχι, θα κάνεις εφοριακός, μαλάκα θα ζητήσεις άδεια. Τι να βλέπεις, δεν βλέπεις μια ταινία. Βλέπεις μια ταινία που σου αρέσει πάρα πολύ, είσαι στο σπίτι, σε αφήνεις κανένα πάθο. Ναι. Άμα τύχει, ωραία, άμα τύχει, έχει βγει και το άμα τύχει σου, εντάξει, είσαι γυμνή και το σπίτι σου, είσαι σε γρήγορα δόση. Αν δεν ξέρεις, έχει και ο μπάχος, σε χαλάρι, του παραπάνω και σε χαλαρείς, και πιο πολύ. Να είσαι σπίτι. Εδώ είναι σκηνή, υπάρχει εδώ, δεν είμαστε τοπίοι, δεν είμαστε. Ωραία, είσαι χαλάρι λοιπόν, έχεις βγει το μπάχος, μαζεύεις και ξαφνικά 11 η ώρα τη νύχτα που σε πόνει, η μήγυμνη, σου χτυπάει, πρέπει να βρω τώρα ένα να έχει φάτσα εφοριακή. Προσέξτε τώρα, ο εφοριακός θα μου πεις πάρε αυτός έχει άγρια φάτσα. Ο άλλος δίπλα πιο άγρια. Ο εφοριακός ποτέ δεν έχει τέτοια φάτσα, ειδικά τώρα με τον τζακαλώτο. Η εφοριακή θα είναι κάτι αγγελούδια. Τώρα βλέπεις, δηλαδή θα σε έκανα καφέ, έχεις να δεις πελάτη 6 ώρες, θα μπαίνει μέσα μαλάκα πελάτης. Καλώς το παιδί, για χαρά, την ταμιακή. Πάρ' το Σωτήρη. Εσύ έχεις φάτσα πολύ καλό παιδί. Έλα. Έχω πολλά καλά παιδιά. Σωτήρη. Δεν ξέρω, Σωτήρη. Είναι προφανής επιλογή, εγώ το Σωτήρη θέλω. Εσύ έχεις πολύ καλό παιδί. Έλα. Εντάξει, έχει πολλά καλά παιδιά. Λέγε. Εγώ σε επανάσταση. Επίσης, παρακαλώ καλά παιδιά, έλα. Όχι, το πήρε. Τα καλύτερα παιδιά. Δηλαδή, πώς το λέμε, ότι αυτό το παιδί τώρα αν έπαιρνε στο μαγαζί σας, θα λέγατε μαλάκα εφοριακός. Όχι. Ακριβώς αυτή τη φάτσα του. Θα λέγεις, ένα καλό παιδί, είσαι ο φοιτητής, εκεί το κόβεις. Δεν είσαι φοιτητής, μικροδίκτυς, απλώς. Γαμό, λοιπόν. Γαμό. Που λέω εγώ. Όσο και ο Σωτήρης, είναι φοιτητήριο. Ο Σωτήριος. Έτσι, ακούς. Λοιπόν, είσαι εφοριακός, πρόσεξε όμως. Είσαι εσύ ριζοεφοριακός, Θα κάνει το κουτί. Εδώ σώσουμε την πόρτα. Εδώ σε πάνε τα λοιπά. Οκ. Είσαι τρούγα. Εσύ είσαι μόνος στο σπίτι. Καλά, είπαμε στο σπίτι τον πάθο, δεν καταλαβαίνεις πολλά. Μπαίνεις λοιπόν μέσα, χτυπάς την πόρτα. Όχι κουδούνι, έχει κουδούνι. Αλλά για να ψαρώσεις, πας πόρτα. Δηλαδή ξέρεις.
Κανονικά. Με το που χτυπάει η πόρτα, εσύ τι να μαζέψεις. Την τσιμπάνα να κρύψεις. Τα παιδιά. Το πραγματικό που δεν φοράς. Καταλαβαίνεις τώρα. Πετάγεις απότομα τα σοκολατάκια κάτω, δηλαδή είχαμε σέτα. Μια βρήκη. Τι να πρωτοπρολάβεις να κρύψεις από όλα αυτά το χάος εδώ μέσα. Πετάγεις επάνω, δεν ανοίγεις ακόμα. Ναι, ποιος είναι, Σκλάς. Εφορία! Θέλω μπάσο. Ό,τι πιο μπάσο έχεις. Δεν θα σου παραπάσω. Εφορία. Ναι. Και πουλάς ας πούμε πράγματα. Τι? Εξαγωγές, τρόφιμα. Τρόφιμα, σαν να σε βλέπω. Θα φας. Θα φας, θα σου καμίσω, λέγε. Θα αγοράσω, αδερφέ. Ένα τόνο. Ωραίος. Λοιπόν, με το που λέει εφορία, ανοίγεις. Ναι, εφορία, φέρε τους μπάτσους. Εδώ θα γίνει χειρότερο. Εφορία, εφορολογικά. Θα ακούνε οι μπάτσοι και τα ναρκωτικά. Άστα μας παιδιά. Άσε τα ναρκωτικά, να σε γράψει το μήνυμα, να δώσει το στάρ, κάμισε τα πλέον. Θα πέσει στα σόγια, θα είναι η μάνα του ηλεκτροτσόσου που θα σου λέει κουτάνε. Εσύ δεν θα μπορείς να το πεις στο ηλεκτροτσόσου γιατί δεν έχεις βίντεο, εσύ χασί δεν το. Θα πάμε αλλού, λοιπόν. Και θα τελειώσει το πιάνο. Του ανοίγεις. Του ανοίγεις. Προσπαθείς να σώσεις την κατάσταση, γιατί έχεις τις διδάνες στα βυζιά και τα λοιπά. Ξέρεις και τα βιβλία μέσα στο βιβλίο που κλείνει την πορεία. Λες, γεια σας. Γεια. Τα βιβλία της εταιρείας, του άντρα σου και της δικιάς σου. Τώρα! Προσπαθείς να τα σώσεις. Καλέ καθίστε ακόμα, δεν πήγατε. Να σας κάνω, όχι κάτι συγκεκριμένο. Έτσι το λέει το λάδο μας στο ρητορικό. Καφεδάκι. Να σας κάνω ένα καφεδάκι. Εσύ δεν καπιέται επειδή θα παράς πρώτος με το παιδί. Ναι! Πώς το πίνετε? Πώς το πίνετε? Πρόσεξε, είσαι εφοριακός. Σκέτο. Όχι! 33% καφέ. 12% ζάχαρη. Και 6 φορές ανακάτεμα. Γάλα 0%. Αχ, μπράβο, είστε και μερακλής. Είμαι! Θα σε φορολογήσω ή θα σε γαμίσω, γιατί έχεις κόψει και εδώ δεν σου λέω τι θα πεις, πρέπει εσύ να πατήσεις. Ό,τι πει ο λαός. Το γαμίσω, δεν σε φοβάμαι, έχεις φωνή μετά εκεί. Καλό παιδί δείχνεις, μπάσος είσαι εσείς. Λοιπόν, με το που δίνω σύνθημα, εδώ δεν έχουμε πρώτα, στον τοίχο. 3, 2, 1, δώσου Δημήτρη. Όχι, κάτω στον αέρα, θα πάλι ο κανίβαλος που με φέρει. Τι είναι, Εφορία. Συγγνώμη. Πρώτα κούνησες το χέρι, μετά ακούστηκε ο ήλιος. Αυτά είναι τα μουσικά εργαστήρια, που πες Πλειώνεις καλημέρα και κοιτήσει ο ήλιος, γιατί στο μεταβλώτη της χάσαμε και 8 πλάκα, καταλαβαίνω. Το κάνουμε μαζί με το κανιβάλο, δηλαδή θέλω το χέρι να πηγαίνουμε εδώ, πάμε μια προβά. Εκεί, έντονο το χέρι. 3 ήχοι είναι δώσω, συνειδητά, να κόψεις το γάλα, να μείνει... Καταλαβαίνεις, πάμε, συνειδητά, έτσι. Το πρώτο μνημόνιο ήταν ΣΥΡΙΖΑ. Πάμε, 3, 2, 1, πάμε το βίντεο. Πάμε να βρείτε τώρα, 3, 2, 1. Τρόμο, όχι πρώτα το μάξι. Αλλά πρόσεξε, με το μάξι, είναι γνωστό, όλοι έχουμε μάστορος μια φορά στη ζωή μας, εγώ όχι, ένας φίλος μου από το χωριό. Ξέρουμε ότι έχουμε μια μικρή καθυστέρηση στην δράση όταν είμαστε στο χωριό, αλλά μην το μακρύνουμε. Στον τρίτο ήχο να το μάξεις με τον πρώτο. Ναι! Ξεκίνα, τσιμπάρεις, νησιά μάζε. 3, 2, 1. Εφορία. Τρομαγμένη μόνο. Ποιος είναι? Μπράβο! Εφορία. Με τέτοια φωνή, αν αυτή μένει στον τρίτο, έχουν ανοίξει το ισόγειο. Και από εδώ είναι. Και το κλίμα μπροστά σου, ανοίξε μόνο. Κάτσε, μην πιάσει να ανοίξει. Ξέρω, θες να φορολογήσεις το κρατιές, αλλά... Ποιος είναι? Εφορία.
Είσαι που το φέρει. Έχει δώσει αυτό. Τύχο είχε. Ο Φρέντι Κρούγκερ. Τώρα το μόνο που λείπει να παρέσει μήνυμα στο Σωτήρι. Πήγαμε απόψε. Ανοίγεις. Είναι το δύο. Τα φορολογικά βιβλία του άντρα σου και τα δικά σου αμέσως, τώρα! Ας τα κρατήσεις. Κεράσω ένα καφέ. Πώς μην. Να σας κεράσω ένα καφέ. Έχεις φοβάσαι. Δύο, ένα. Πρόσεξε, δεν φοβάσαι γιατί έχεις μάθει με το 11 του πρώην. Δεν ξέρεις τι κρύβει η πορεία μέσα. Μπορείς να βάλεις την εταιρική κλίμακα που είναι 29%. Τι θα το φοβείς. Δύο, ένα. Σας κεράσω ένα καφέ. Ναι. Πώς το πίνετε. 33% καφέ, 12% ζάχαρη. 6 φορές ανακάτεμα. Δύο, ένα. 33% καφέ, 12% ζάχαρη και 6 φορές ανακάτεμα. 0%. Μπράβο, είσαι και νεαρκής. Είμαι. Και αυτό είναι η δήλωση. Ή θα σε φορολογήσω ή θα σε γάμισω. Εσύ ακόμα ζεις. Αλλά αυτό θα τύχει και σε άλλα κορίτσια. Κρεβόμαστε όλοι. Θα γίνεις το παράδειγμα. Μπορεί, θα είναι. Τι θα είναι, άλλος κλέβει. Θα σου αλέξω από πετρέλια. Έλε, και από το κάμερα μέσα πάμε. Πάμε για τέτοιο το μνημόνιο, δεν υπάρχει. Και να κρατήσουμε τα παιδιά.